Τέταρτος Χατζησάβας, Τρίτο Θεσσαλονίκης, 4-40. Πέμπτος Γρατζάκης, Γάμας Μασέρας, 4-30. Έκτος Μουσίνας, Γάμας Μασέρας, 4-30. Πάμε Γιώτα! Γιώτα! Έτσι, μπράβο Γιώτα! Εκεί Γιώτα! Πάμε! Επίσης στην 7η θέση ο Μαρκίνης, Ιωθέη 4 μέτρα. Έχει κοντά την άλλη. Ποια Στην είναι η 9η άλλη? θέση δύο αθλητές με 4 μέτρα, Παπακώσης της Ιωθέης και Μείωσε τη διαφορά. Δεν έχει πιστεύω την άλλη. 10ος Καραέσης του Πανελληνίου 3-80. Επίσης στην 10η θέση του Μελιώτης του Πανελληνίου 3-80. Αναλαμβάνει τις τρεις πρώτες καθηγητήματος, εκτός από την Παναγιώτα, παρακολουθεί και σκοπούς που βρίσκεται πάνω από την Δεν πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα κάνει μια αλλαγή. Πολύ αποδείξει. Η Περδούση έχει σωματάρει. Για να συμπληρώσουν τα έντυπα για τις εθνικές ομάδες, τις συμμετοχές στις εθνικές ομάδες επικονιανών. Φερεντίνο, που σημαίνει. Βαλεντίνα. Μπράβο. Η Γιώτα πιστεύω ότι έχει τις δύο αυτές. Ναι, και εγώ έτσι πιστεύω. Και να έχει μειώσει τη διαφορά. Ναι. Σιγά σιγά. Μπράβο Γιώτα! Μπροστά κοίτα Γιώτα! Πάμε Γιώτα, μπράβο! Τι δείξα μια την έχει. Πάμε ρε! Τη λέω λες να κοίταξε και γέλα. Άντε την είναι. Προηγούνται δύο αθλήτριες, η Κυριλόπη Νάκα του Αποφασάντης με βαθμό 3,60 και η Κατερίνα Περδούση με γυμναστικού λόγου Αθλητίας του Βεσσινών με ελεύθερη Μιστάμι και Περδούση στις δύο πρώτες θέσεις του Κυριλόπη. Λάλη κακομοίρα μετά που σου το ποσάρι και τα πεντάρι. Ναι. Τι εκείνη η πετουλάκι, το ίδιο. Ποια? Ναι, ναι. Πετουλάκι. Κωνσταντίνου και άλλη ελεύθερη. Πάμε Γιώτα! Πάμε ρε Γιώτα, ωραία! Μπράβο ρε Γιώτα! Μπράβο, έτσι, κρατήσουμε Γιώτα, πάμε! Μπράβο Γιώτα! Γιώτα! Και προσπερνάει. Και θα φτάσει και την άλλη, πιστεύω. Τρεις γύρους έχουνε. Μόνο τρεις έχουμε. Εκεί τρεις δεν έχουνε. Ναι, μπορεί. Κοντεύουν. Στους ηλεκτρονικούς δεν τα αποτελέσματα των 3.000 μέτρα. Κοιτάζει και τρέχει και κοιτάζει. Θέλεις να κάνει μια αλλαγή σε αυτό. Αχ, τα αυτιά μου. Δεν μπορώ άλλο. Πέρασε τώρα μπροστά η Κατερίνα Περδούση. Γυμναστικούς λόγου Αθλητίας. Με βαθμό 130. Για την θέση Κυριλόπη Νάκα του Αποφασάντης με 260. Πάντα στα πήρε της μέτρα των 90. Η Γιώτα την έπιασε και την άλλη. Έπιασε την Κωνσταντίνα. Μπράβο Γιώτα. Πάμε Γιώτα! Πάμε Γιώτα! Γιώτα, μπράβο, μπράβο, έτσι. Μπράβο Γιώτα!
Άνοιξε. Ναι, πάρα πολύ. Ούτε πρόκειται. Όσο θα κάνει από το μελαγί κάποια στιγμή και θα την ψάχνουμε. Δες πως σε 100 μέτρα την άφησε σε 50. Τι έλεγε ήταν. Ευχαριστώ πολύ για την έλα. Έσπασε! Η Πέντια δεν είναι γι' αυτό. Και εκείνη η τρίτη, η Μιχαήλοβα, η Βαλεντίνα. Η Μιχαήλοβα είναι η Βαλεντίνα. Ναι. Α, και εγώ το ξέρω. Η Άλλος Μιχαήλοβα ένας δεν γύρος ήξερα να και είναι Μιχαήλοβα, αλλά είναι μαζί με την τέταρτη. Άρα το μετάλλιο κρίνεται. Δεν ξέρεις πότε είναι Γιώτα. Αλλά η Βαλεντίνα δεν έτρεξε πριν 1500, είναι πιο ξεκούραστη. Ναι, αλλά και η Πετρουλάκη φαίνεται να είναι καλά. Η Πετρουλάκη είναι πισματάρα. Αλλά η Βαλεντίνα είχε πολύ μπροστά και έμεινε πίσω σιγά σιγά. Οπότε ξέρω, η άλλη την έφτιαξε μετά. Έχει και σκητάλες τώρα. Ναι. Με αρέσει μόνο να έχει σκητάλες. Πάμε ρε Γιώτα! Πάμε Γιώτα! Μπράβο Γιώτα! Έλα Γιώτα πάμε! Είσαι πολύ καλά ρε πάμε! Έλα Γιώτα πάμε! Έλα τελειώνει! Πάμε ρε! Και ρίχνει στροφή. Τελική ευθεία. Βλέπεις και τυχαίνει. Πάμε ρε Κατερινό! Κάνε πιέρα που τελειώνεις, ωραία! Πάμε! Κατερίνα Μελούση, γυμναστικού συλλογοκρατίας. Πρώτη στα παιδιά της Μελούση. Ήταν ακόμα μαζί άλλες. Βαλεντινό! Ο κύριος Σταΐρη Πετρινάκη. Δεύτερη θέση. Φαίνεται και το μετάλλιο. Μάχη για το χάλκινο μετάλλιο. Έχει πολύ πίσω η Πετρουλάκη. Πιο πολλά μέτρα τώρα. Και εδώ βγήκε πολύ. Η Βαλεντίνα είναι πιο ξεκουραστή. Έχει δυνάμεις και η Πετρουλάκη. Δεν ξέρω. Δεν είναι μαζί. Η Βαλεντίνα βγήκε. Δεν τερματίσε. Όχι, Πετρουλάκη. Ναι. Πάμε τώρα να δούμε τη Γιώτα. Αυτή είναι μαζί. Ναι, όχι. Όχι, γύρω. Πάμε Γιώτα! Άνοιξε Γιώτα! Πάμε ρε Γιώτα! Άνοιξε! Πάμε Γιώτα! Γιώτα άνοιξε! Γιώτα άνοιξε! Έχετε από πίσω! 100 μέτρα! Να άνοιξε η άλλη, δεν μπορώ. Έλα Γιώτα πάμε! Όχι, όχι, τώρα δεις, δεν μπορώ. Πάμε ρε Δεν Γιώτα! φτάνει, όχι. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Όχι, βγήκε ό,τι δεν φτάνει. Όχι, όχι, βέβαια. Τι βγήκε η Ζώτα. Τέταρτη. Τι λες, Μαρία. Πέμπτη, Και τι χρόνο έκανε. Μαζί